Άκου τώρα. Εδώ πέρα έχει λιποδιαλύτηση. Είστε άκου να δεις τώρα. Φυσικό. Άκου να δεις. Για να δούμε πού βοηθάει το ρόδι, καταλαβες. Μιας και λέμε για διατροφή. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Και έχετε απλώσει τα ρόδια τώρα εδώ. Και είναι πάρα πολύ ωραίο εικόνα αυτό που λέμε από την παραγωγή στην κατανάλωση. Είμαστε να δούμε τώρα από την κατανάλωση, όπως καταλάβατε. Να καλημερίσουμε τον κύριο Πάτσιο, είναι ο πρόεδρος Ερμιώνης, ο κύριος Ανάσης Πάτσιος. Εσείς είστε? Εγώ. Όχι. Εκ δεξιών. Να είστε καλά. Και μαζί μας ο κύριος Κόντος είναι παραγωγός για τα ρόδια. Τώρα βλέπει ο κόσμος τα ρόδια και σου λέει τι έπιασε τώρα από την Ερμιώνη να έρθουν εδώ με τα ρόδια. Δεν είναι τυχαίο. Έχετε τώρα αυτό το τρίμερο της 28ης. Έχετε εκδηλώσεις που έχουν να κάνουν με το ρόδι. Γιατί είναι τόσο καλό το ρόδι της περιοχής σας και επίσης προσελκύει κόσμο αυτή την περίοδο. Γιατί η Ερμιώνη έτσι κι αλλιώς προσελκύει κόσμο και γύρω περιοχή. Αλλά γιατί αυτό το τρίμερο θεωρείτε ότι θα σπάσετε ρεκόρ? Η Ερμιώνη γενικότερα είναι ένας τουριστικός προορισμός. Ναι, γενικότερα. Αλλά τώρα γιατί εστιάζετε τώρα με το αυτό το τρίμερο όμως Ναι. ουσιαστικά γιορτάζουμε ένα δώρο που μας έχει δώσει ο Θεός. Μια μοναδική ποικιλία ροδιού που έχουμε στην Ερμιώνη και η οποία πλέον από το 2021 είναι χαρακτηρισμένη pop. Ναι. Ένα ρόδι το οποίο θα σας πει ο κύριος Κόντος, που είναι και παραγωγός περισσότερα πράγματα για τις ιδιότητες του, είναι πάρα πολύ γλυκό. Γλυκό. Α, είναι πολύ υλικό, Διαφοροποιείται από τις άλλες ποικιλίες και αυτό το κατέστησε και κάποια στιγμή να χαρακτηριστεί pop. Και εσείς. Εμείς λοιπόν γιορτάζουμε αυτό το δώρο που μας έχει δώσει ο Θεός, αυτόν τον κόκκινο χρυσό που έχουμε στην Ερμιώνη. Και είναι η 13η γιορτή, το 13ο φεστιβάλ ροδιού, που έχει να κάνει με το ρόδι, σαν καρπός, αλλά και με τη μεταπίση του τα παράγωγα που παίρνουν από το ρόδι, τα προϊόντα που παίρνουν από το ρόδι. Και σας καλούμε να έρθετε να το δείτε από κοντά. Μακάρι να από μακριά. Είναι πολύ, πολύ ωραίο. Αυτό το έχετε κάνει θεσμό κάποια στιγμή. Θα τα καταφέρουμε. Κύριε Κοντέ, είναι η βασική σας εργασία αυτή, δηλαδή το ρόδι, η παραγωγή. Αυτό ξέρετε, από αυτό ζείτε? Κοιτάξτε, στην Ερμιώνη υπάρχουν περίπου 150 παραγωγοί. Δεν είναι όλοι κατά κύριο επάγγελμα. Είναι συμπληρωματική επιτοπλίστων καλλιέργεια ή μαζί με κάποια άλλη καλλιέργεια της ελιάς. Άρα είναι βασική σας Αλλά δουλειά. υπάρχουν και κάποιοι που είναι το κύριο προϊόν που παράγουμε. Άρα είναι ικανοποιητική η παραγωγή, έτσι. Δηλαδή έχει περιοχή, βγάζει ρόδι. Η Ερμιώνη παράγει ρόδια εδώ και 60-70 χρόνια. Δηλαδή είναι η μοναδική περιοχή στην Ελλάδα που είχε εντατική καλλιέργεια ροδιάς. Μετά το 2000 ξεκίνησαν να καλλιεργούν στην Ελλάδα και αλλού ρόδια. Κάνετε και εξαγωγές? Ένα μικρό ποσοστό. Αυτό μου αρέσει γιατί ξέρετε, όση ώρα μιλάτε, κλέβω τώρα όσο μπορώ. Το χρυσό ρόδι είναι αυτό που είπατε εσείς για χρυσός, έτσι. Κόκκινος χρυσός. Είπατε εσείς χρυσό ρόδι, βλέπω εδώ πέρα. Βλέπω και άλλες ετικέτες. Και μπιο το ρόδι, βιολογικός φυσικός χυμός. Πού βοηθάει το ρόδι? Εντάξει, αυτό νομίζω θα έπρεπε να ρωτάγατε την προηγούμενη. Όχι, μας τα πείτε εσείς τώρα. Βλέπω εδώ χαμόγελα, για πείτε. Εμείς σαν παραγωγή δεν θα πούμε ότι είμαστε εξειδικευμένοι να πούμε πού βοηθάει το ρόδι. Ναι. Αλλά σίγουρα γενικώς το ρόδι, όπως και όλα τα φρούτα, είναι πολύ σημαντικά για την υγεία μας. Και έχει γίνει και πολύ δημοφιλές, έτσι. Καταρχάς το κάνουμε χυμό. Το βάζουμε στη σαλάτα. Το βάζουμε σε μαγειρική, σε φαγητά. Δηλαδή, εγώ βλέπω τα τελευταία χρόνια ότι το ρόδι είναι εκ των ουκάνευ, ας πούμε, στα γιορτινά τραπέζια. Τα τελευταία χρόνια αυτό που έχει γίνει στην περιοχή μας, ορμόμενοι και το ότι έχουμε μια ιδιαίτερη ποικιλία. Διαφέρει από τις άλλες ποικιλίες. Είναι ότι δεν μείναμε μόνο στο να παράγεται το ρόδι, σαν καρπός. Έχουμε πάει και στο κομμάτι της μεταποίησης. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή αρκετές επιχειρήσεις, βλέπετε κάποια από κάποιους από τους χυμούς που έχουμε φέρει. Βέβαια, είναι κάποια αυτή που δυστυχώς είστε λίγο άτυχοι γιατί δεν μπόρεσα να σας φέρω, επιφυλάσσομαι, σας το γνωστάω, να σας φέρω σιρόπι ροδιού. Μάλιστα. Που είναι όπως είπατε για σαλάτες, καρπό. Αυτό είναι λικέρ. Αυτό συγκεκριμένα είναι από μια χριστιανική αδελφότητα, τον Άγιο Ιωάννη τον Ελεήμονα, που δραστηριοποιείται από το 1934, μεγάλο φιλανθρωπικό έργο στην Ερμιώνη, και οι οποίες κυρίες, εκτός από το χυμό, βγάζουν μια μορφή πάστας, ρόδι, πιπεριά, βγάζουν πολλά γλυκά από το ρόδι, το σιρόπι που λέγαμε πριν. Το καλό με εμάς είναι ότι πήραμε έναν καρπό και προχωρήσαμε και υπάρχουν οι επιχειρήσεις με ιδιωτική πάντα πρωτοβουλία και υπάρχουν οι επιχειρήσεις αυτές που βγάζουν προϊόντα τα οποία φτάνουν και εδώ στην πρωτεύουσα. Υπάρχει ένα δίκτυο προώθησης σε μεγάλο σούπερ μάρκετ των Αθηνών, έρχονται,
με ό,τι συνεπάγεται αυτό, νέες θέσεις εργασίας, η αξιοποίηση. Και ουσιαστικά αυτό είναι και που γιορτάζουμε. Ένα κομμάτι της ευλογίας και της επιτυχίας. Και καλύτερη πάση για να ρωτήσουμε και τον κύριο Κοντό, παραγωγός τώρα τι ετοιμάζετε με τη δικιά σας δρομή, βέβαια της Δημοτικής Αρχής, τι ετοιμάζετε τώρα αυτό το τριήμερο, τι θα έρθουν εκεί οι επισκέπτες να δουν, θα έρθουν στην Ερμηνεία να περάσουν καλά, θα κάνουν τη βόλτα τους, μπορούν να περάσουν και απέναντι. Το θέμα είναι εκεί όταν θα έρθουν σε εσάς τι θα κάνουν, θα δουν εδώ όλα αυτά τα καλούδια, θα δοκιμάσουν, τι θα κάνετε, τι τους περιμένει. Ναι, κοιτάξτε, οι εκδηλώσεις γενικώς είναι αρκετές. Πέραν δηλαδή της έκθεσης που παρουσιάζουμε όλα αυτά τα προϊόντα, υπάρχουν μουσικές εκδηλώσεις, υπάρχουν πάρα πολλά δρόμενα. Αυτά είναι, μπορώ να πω ότι ο πρόεδρος είναι πιο αρμόδιος για να σας απαντήσει. Εγώ απλά θα ήθελα να μιλήσω λίγο περισσότερο για όλα αυτά που ο πρόεδρος θα κάνει τη διοργάνωση, αλλά και εσείς είστε εκεί πέρα που θα μας δίνετε. Καταλάβατε τι γίνεται. Λένε το αυτό. Χωρίς αυτό δεν γίνεται. Χωρίς ρόδι, η γιορτή ροδιού δεν γίνεται. Όλοι οι βάσεις είναι εδώ πέρα, καταλάβατε. Είναι στην διοργάνωση σίγουρα. Και η εκδήλωση κάθε χρόνο πάει όλο και καλύτερα. Θεωρώ ότι είναι μία από τις μεγαλύτερες παραγωγικού ενδιαφέροντος γιορτή που γίνεται στην Πελοπόννησο. Το θέμα είναι ότι πάμε αντίστροφα λίγο στο κομμάτι της παραγωγής σε σχέση με τη δυναμική που έχει η εκδήλωση κάθε χρόνο. Άρα θέλετε μεγαλύτερη παραγωγή, λέτε, να εστιάσετε περισσότερο. Εκεί υπάρχει ένα θέμα. Έχει να κάνει και με τον καιρό, το γεγονός ότι σίγουρα τα 2 τελευταία χρόνια η Πελοπόννησο, περισσότερο η Νότια Ελλάδα, πλήττεται από ξηρασία. Και εντάξει, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο δεν μπορεί να γίνει κάτι, αλλά σίγουρα αν υπήρχαν υποδομές από την πολιτεία, θα μπορούσε να αντισταθμίσει λίγο αυτή την κατάσταση. Δεν έχουμε βοήθεια, πάρα πολλά χρόνια παλεύουμε για κάτι τέτοιο. Υπάρχει μια δυσκολία όσον αφορά την παραγωγή. Και γενικά ο πρωτογενής τομέας έχει μείνει λίγο πίσω πανελλαδικά. Δηλαδή είναι ένας πολύ σημαντικός κλάδος, κυρίως για την περιφερειακή Ελλάδα. Για να μείνει ζωντανή η περιφερειακή Ελλάδα, πρέπει να υπάρχει δυνατός πρωτογενής τομέας. Και η πολιτεία πάνω σε αυτό έχει μείνει πολύ πίσω. Λοιπόν, άρα και καλά κάνετε και επισημαίνετε και αυτό τι βοήθεια, τι συνδρομή χρειάζεστε, γιατί μιλάμε τώρα για το ρόδι. Δεν λέμε για ένα προϊόν που το βρίσκεις και παντού. Είναι κάτι πιο εξειδικευμένο και εσείς βέβαια αξιοποιείτε αυτό τον καρπό, το αξιοποιείτε και η Ερμιόνη ταξιδεύει μαζί με τα ρόδια της και είναι σημαντικό αυτό. Και με τα ρόδια της, έτσι όπως το αναδεικνύεται. Να σου πω τώρα, όλη η κατάψυξη μετά, γιατί το έχω παρατηρήσει και σε άλλες περιοχές που έχουν ρόδια. Η κατάψυξη είναι καλύτερα μετά δηλαδή. Δηλαδή τώρα για παράδειγμα αυτό δεν είναι κρύο, όχι είναι κρύο, ήταν και αυτό στο ψυγείο. Μάλιστα. Ναι. Είναι καλύτερη συντήρηση εκεί όταν στίβεται. Γενικά όλα τα φρούτα, αν θες να πάρεις το 100% θα φας το φρούτο. Επί τόπου. Οποιαδήποτε μεταποίηση του κατεβάζει κάποιο ποσοστό. Η κατάψυξη είναι δηλαδή μετά το φυσικό χυμό που θα το πεις επί τόπου, η κατάψυξη έχει το ιδίωμα ότι δεν δέχεται θερμική επεξεργασία. Δηλαδή η παστερίωση, όπως και στο γάλα και σε όλα τα προϊόντα, οτιδήποτε ξεπεράσει τη θερμοκρασία της φύσης, δηλαδή τους 50 βαθμούς, αρχίζει και χάνει βιταμίνες. Λοιπόν, εγώ θα δοκιμάσω τώρα λίγο. Άσε να δοκιμάσουμε το λικεράκι μετά την εκπομπή. Τι το θες το χυμό τώρα. Άμα είσαι της υγιεινής διατροφής, Είναι πολύ ωραίο, αλλά θέλει προσοχή. Βάφει το ρόδι. Βλέπετε ότι είναι γλυκό χωρίς να υπάρχει καμία γλυκαντική ουσία. Ακριβώς. Λοιπόν, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε. Εμείς να πάνε όλα καλά. Και εμείς θα έρθουμε να τα καταφέρουμε. Έχουμε πάει, τουλάχιστον έχω στην περιοχή αρκετές φορές, αλλά με τα ρόδια δεν έχω συμπαριστεί. Αξίζει γιατί πραγματικά η εκδήλωση έχει ξεφύγει δηλαδή από τα δεδομένα μιας μικρής κομμόπολης. Και έχει γίνει πολύ. Πότε είναι Σάββατο και Κυριακή? Είναι Σάββατο και Κυριακή, αλλά πριν κλείσουμε, σας παρακαλώ, αναφέρεται και ο κύριος Κόντος σε κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Ο πρωτογενής τομέας, η αλήθεια είναι ότι χρειάζεται βοήθεια. Εμείς, σαν Δήμος, από μεριάς μας κάνουμε αυτό που μπορούμε. Ήδη δημιουργούνται με συνεργασία με την περιφέρεια 2 μικρές αφαλατώσεις για να καλύπτουν τις ανάγκες της δημοτικής κοινότητας Πορτοχελίου και της δημοτικής κοινότητας Ερμιώνης. Δεν επαρκεί αυτό για να λύσουμε στο όλο το πρόβλημα. Ήδη δρομολογούνται και ψάχνουμε να βρούμε τρόπους χρηματοδότησης, αλλά ένας Δήμος από μόνος του, ένα τόσο μεγάλο project που οικονομικά δεν μπορεί να ανταποκριθεί. Χρειαζόμαστε περιφέρεια, την αρρωγή και την διοίκηση. Ακριβώς αυτό κάνουμε, ώστε να μπορέσουμε σε συνεργασία με την περιφέρεια, αλλά και την οικονομική αρρωγή πιο μεγάλη από την κεντρική διοίκηση, από την κυβέρνηση, να μπορέσουμε αφενός να δώσουμε λύση στον πρωτογενή τομέα, αφετέρου να μπορέσουμε να μικρύνουμε το αποτύπωμα που έχει
Η Άντι Νερού από τον υπόγειο Κύριε Κλεζάκο, ρίξτε λίγο μια τελευταία φορά τα ρόδια εδώ πέρα πριν χαιρετήσουμε εμείς τους τηλεθεατές μας. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε που ήρθατε απευθείας εδώ στο στούντιο. Εμείς ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Κάναμε την αντίστροφη πορεία τώρα. Ήρθε η παραγωγή εδώ στο στούντιο. Είναι πολύ ωραία αυτή η εικόνα. Να το κατευθείαν. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε που για αυτές 2 ώρες και σήμερα ήσταν εδώ μαζί μας. Φυσικά έχουμε ραντεβού και αύριο. Αύριο λίγα λεπτά τις 10, τώρα δελτίο ειδήσεων. Να είστε καλά από εμάς. Καλό μεσημέρι σε όλους.